Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Επίσημα είναι το πρώτο βίντεο σε αυτό το κανάλι Ιωάννης Roblox, γιατί εδώ πέρα θα ανεβαίνω Roblox βιντεάκια, όπως το ξέρετε. Και σήμερα παίζουμε Crash Battle for Brainrot. Και όσοι ρωτάτε για το όνομά μου θα σας το δείξω τώρα. Την κάμερα τη βάζω εδώ και λέγομαι. Θα σας το έχω και κάτω στα σχόλια. Όπως είναι, το παίρνετε. Ναι. Όσοι το παρατηρήσατε, σας δίνω 10 δευτερόλεπτα. Τι μένει από το skin? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Εγώ το έχω ήδη παρατηρήσει. 2, 1. Όσοι το μαντέψατε, λείπει το ένα παπούτσι. Πώς έγινε καν αυτό? Δεν πειράζει. Κλό θα μου πείτε. Ναι. Πού είναι? Να. Αυτό. Και επίσημα ο μπαμπάς μου έχει ανοίξει νέο κανάλι. Θα σας το έχω τάκ στο τίτλο. Να πάτε να το κάνετε. Μισό να σας το δείξω. Πήγε καν. Μισό, σας το δείχνω. Ο μπαμπάς μου λέγεται Αντρέας Ταξιδιώτης, έχει ήδη 12 sub και έχει ανεβάσει οι διαδρομές δεν σταματάνε. Το πρώτο του βίντεο 94 προβολές που 5 μέρες στα Δρένια και μετά έχει βάλει κάτι που το δεύτερο πάω και η πρώτη του γνωριμία. Αυτό πήγε εξίσου καλά. Οκ. Ήδη με 3 βίντεο πήγε 12 sub. Μπράβο. Ναι. Και πάμε στο παιχνίδι. Προφανώς και θα βγήκα. Την κάμερα θα την έχω εδώ πάνω, αλλά μετά στο παιχνίδι αυτό θα εξαφανιστεί. Θα θυμάμαι ότι είναι μετά την κάμερα. Ναι. Και γι' αυτό κάνω τώρα με κάμερα, γιατί τώρα θα φαίνομαι και στο βίντεο του μπαμπά, οπότε κάνει αυτός, οπότε ναι. Να μην φαίνομαι κι εγώ λίγο, γιατί μπορεί, ναι. Ποιος λέτε, θα φανώ στο βίντεο του μπαμπά σου, δεν θέλετε να φαίνομαι, αλλά κολλάει, το ξέρω, είμαι στο σπίτι της. Λέω πληροφορίες. Και από κινητό είμαι, δεν είμαι από υπολογιστή. Ας μπω, μήπως και κυλήσω κάτω. Ναι. Και λέω ότι είχα ελάρισο. Πότε το πήρα εγώ το... Με αυτό και... Με πρώτα τα χιλιάρικα. Έχουμε και trade, ok. Τώρα που χρειάζεται καν το σπίτι. Δεν μου έβγαλε πλέον. Ναι, με έβγαλε. Πω. Ναι. Και στα παιχνίδια δεν θα ξοδεύουμε Roblox, γιατί δεν έχω. Όπως είδατε. Λέει αναβάθμιση. Μη μου πέτας όλες διαφημίσεις. Και τώρα είναι πικ. 100 κάπου μπορώ να πάρω περισσότερο. Okay. Τα σπάμε γρήγορα. Μπορώ να πάω στην επόμενη περιοχή. Τα βίντεο εδώ πέρα θα ανεβαίνουν καθημερινά. Τι εννοώ καθημερινά, αλλά τώρα που αρχίζω και τα σχόλια, συγγνώμη που σας το θυμίζω. Σας συγχωρώ.
τα βίντεο θα ανεβαίνουν μόνο Σαββατοκύριακα και κάποια Σαββατοκύριακα θα έχει live χωρίς κάμερα γιατί θα μου κρίνει το live ή θα λέει ότι παραβιάζω τους όρους, οπότε θα έχει live χωρίς κάμερα. Συγγνώμη που σας το λέω και πάλι αυτό, όσοι θέλετε και να με βλέπετε. Ναι, χωρίς κάμερα, συγγνώμη. Άμα φτάσω στους 50, τότε θα έχει live. Το πέρα θα ανεβαίνουν show. Και όπως τον Γκάζα θα παίζουμε διάφορα παιχνίδια. Και στα live και πάλι διάφορα, μία ώρα live. Και ό,τι έχουμε καταφέρει. Εδώ πέρα θα είναι και μία ώρα. Ώσπου μέχρι θα φτάσω. Αντί 20 λεπτά το πολύ. Και αύριο για εμάς, γιατί εγώ μένω Θεσσαλονίκη. Τι σας έχω. Τι νέα. Για εσάς επειδή θα ανέβει Τετάρτη, τώρα για μένα είναι Τρίτη. Και Πέμπτη, για αύριο για εσάς. Πέμπτη, απόγευμα ανοίγει το μετρό. Δεν το πιστεύω. Η επέκταση προς την Καλαμαριά. Έλα. Άμα ήμουν από υπολογιστή θα σας το έδειχνα. Αλλά τώρα βαριέμαι να βγω και να ξαναμπω πάλι τα ίδια και έτσι χάνουμε χρόνο. 20 λεπτά live. Θα προσπάθησα να πω στην επόμενη που δίνει το καλύτερα λεφτά. Ήδη 10k είμαι. Βλέπετε. Μέσα στο βίντεο ποιος με ενοχλεί. Δεν μπορώ να θα πάρω αυτό με το 64, πόσο κάτω. Μήπως με το έβγαλε, ξέρω, μήπως ήταν φορά αναβαθμισμένο, θα το δούμε. Ή μάλλον δεν ήταν κάπως όνα. Τι είναι. Τώρα δεν. Οπότε αυτά θα βγάζω ήδη είμαι. Εδώ. Το επόμενο 100k είμαι. Πήρε το καλύτερο update. Μισό να αγοράσω πρώτα ένα trail. Με 1 μίλιο το πρώτο trail. Ακόμη έχουμε. Δεν αγοράσω όσο πάει. Max. Οκ. Max. Ναι, έχω ξεμείνει 24 δάμα. Όλα πώς πάμε την. Δεν μπορώ. Κοιτάς το φото satisfying. Ναι, satisfying. Πώς γέλασα έτσι. Τώρα πάω μπανανίτα και να γίνει σπίτι. Πιστεύω άνετα το έχουμε μέχρι τη secret περιοχή γιατί τα βίντεο μπορεί. Εντάξει. Αλλά επειδή θα φέρουμε στον μπαμπά μου, γι' αυτό κάνουμε τη φάτσα μου. Όσοι θα λέτε δεν επιτρέπεται. Κανονικά όχι, αλλά λόγω του μπαμπά μου τι να το κάνω επειδή άνοιξε κανάλι. Θα μου πείτε ακόμη δεν είναι γνωστός, για όσους το ξέρετε, είναι σύμβολο. Θα σας το πετάξει και καμία μέρα τον μπαμπά μου και μετά θα λέτε τι του το είπα. Και μετά εγώ θα τα έχω δει τα σχόλια και θα σας έχω μπλοκάρει τζάμπα από το κανάλι, να μην μπορείτε να το δείτε, ναι. Να σας έχω κάνει permaban, όπως λέει και η Τσόλη. Skin. Ωραία, έβαλε ένα όνομα από το Roblox. Skin. Το skin που φοράω τώρα στο Roblox είναι skin. Τσόλη skin, άμα το λέω σωστά. Εγώ
έχω 7 μίλια, κάτσε να αγοράσω κάτι. Ένα μίλιο πάει για το Θεό. Για trade. Όχι, τώρα άγγελε. Και όσοι έχετε TikTok να πάτε να το κάνετε follow. Γιατί αυτός θα σας καφιτσώνει. Έφτασε μας speed. Οκ, το πρώτο match. Δεν μπορώ άλλο. Για να δούμε εδώ τώρα. Ένα καπά. Τίποτα. Θέλει ένα μίλιο. Πω. Μη μάξε. Μα καινούργιο είναι αυτό το παιχνίδι. Λέω. Θα δούμε πώς τώρα. Δεν ξέρω τώρα. Το πρόγραμμά μου τώρα που θα ανοίξω και τα σχόλια 11 ή 12 για εμάς 12. Δεν ξέρω, να μου πείτε κάτω στα σχόλια. Ναι. Τι πρόγραμμα θα έχω. Γιατί πρέπει και να βολέψω και τις ώρες για τα βίντεό μου. Τι ώρα πρέπει να κάνω το κάθε βίντεο. Μετά θα είναι δύσκολο. Και μόλις βγει το πρόγραμμά μου θα σας ενημερώσω στο Γιάννη Short. Οκ. Ναι, είναι δικό μου κανάλι που εκεί θα ανεβάσω το short, όχι βίντεο. Ασχέτως που έχει... Τι είναι αυτό το color. Θέλω να παίξουμε λίγο το παιχνίδι του Πανόη, αλλά στο επόμενο βίντεο γράψτε μου άμα θέλετε να παίξουμε το βίντεο του Πανόη. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Μπαλερίνα να σε πάρω. Έχει ανοίξει ένα Roblox κανάλι που ακόμη και λέει στην περιγραφή άμα χάσω κάποιο στοίχημα. Ποιο στοίχημα να χάσει ο Αλεκού για να ανεβάσει Roblox. Έχει κάνει κάποια παύλα βίντεο με το Squid Game Roblox. Να έχει κάνει κι άλλο. Νομίζω μόνο αυτό το Squid Game. Πλάκα. Πριν νομίζω 2-3 μήνες έβλεπα το ασβέστη live Squid Game. Βλέπω ότι ακόμη το παίζουν άτομα. Και παύλα με κάτι συμμαθητές μου. Μου ζήτησα που ήρθα φέτος τώρα το καλοκαίρι, δεν θυμάμαι πότε. Και μου ζητούσα να παίξουμε Squid Game. Νομίζω αυτό το παιχνίδι το είχατε ξεχάσει. Αλήθεια τώρα. Μήπως θα γίνει ξαναβάει. Ας πάρω αυτό μετά. Νομίζω. Καλό. Γιατί μας βάζεις να τρέχουμε. Δεν μας κυνηγάει κανένας. Τζάμπα το σπίτι. Για να μου λες να φτάσεις άμα είσαι μακριά, μην πας με αργή ταχύτητα και κάνεις 10 εργάσιμους, δεν θα σπάσεις τη βάση σου. Ναι. Και πλάκα φτάσουμε στα 112 μίλια speed. Τα Brave. Μπορώ να αγοράσω κάτι άλλο. 10. Ας πάρω πρώτα αυτό το 10. Και τώρα εδώ δεν μπορώ. Πιστεύω μάκρυ και σε και περιοχή την έχουμε. Μόνο βίντεο θα βλέπετε με τη φάτσα μου, άντε και short στο Γιάννη Short. Για να δούμε. Λοιπόν, τι είναι αυτά που παίρνω. Γιατί κάποια είναι σε VIP όλοι. Μήπως είναι πιο ακριβά.
Ένα 50 γραμμή. Φύγετε! Ναι, δεν σκάνω. Ναι. Μακάρι μην κάνει αυτό το βίντεο αύριο ο Γκάζαρ. Και έχω ένα νέο για τον Γκάζαρ. Όσοι δεν το ξέρετε ακόμη, πηγαίνετε να το κάνετε και στον Γκάζαρ Έστρα. Έτσι λέγεται το δεύτερο κανάλι. Και από ό,τι κατάλαβα δεν θα ανεβαίνουν εκεί Roblox βίντεο. Εκεί άλλα βίντεο σημείο. Ναι. Θα ανεβαίνουν άλλα βίντεο που κάνει και ο Αρακολοσσί, το ξέρετε. Περίπου τα ίδια. Είναι για να μην λένε οι θαυμαστές του. Οπότε από ό,τι κατάλαβα κάθε Πέμπτη θα ανεβαίνει νέο βίντεο. Οπότε θα έχει Τετάρτη, Πέμπτη συνεχόμενα βίντεο, Παρασκευή, Σάββατο Κυριακή live, Κυριακή live και Δευτέρα. Μετά Τρίτη δεν έχει βίντεο, οπότε τώρα τον Γκάζαρ θα μπορούμε να το βλέπουμε σχεδόν κάθε μέρα εκτός από Τρίτες. Από Τρίτες θα μου πείτε μπορεί σχεδόν όλους όσο να μην σας βολεύει. Ναι. Και οπότε ναι. Οπότε να κάνει και ο Γκάζαρ καμία μέρα πάψει χωρίς βίντεο. Γιατί κουράζεται και αυτός μέχρι να τα κάνει τα edit. Επίσης να είμαι εγώ που θα κερδίσω το Zoom Port. Πήγα εχθές ένα live και έδινε αυτός, άμα το κάνουν follow, θα του έδινα χέδρες χώσμα. Και πόσα άτομα ήταν. Δύσκολο να πάρω εγώ ένας χέδρες χώσμα από αυτό. Γιατί σπάμαρα όλοι συνέχεια, σπάμαρα και εγώ το όνομά μου συνέχεια, μέχρι που τα παράτησε, λέω. Πιστεύω, γιατί εγώ άμα σας δείξω έχω νούμπικα πράγματα. Μέχρι εδώ φτάσαμε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχνάτε τώρα και το sub. Και όσοι δεν λέτε ότι και καλά δεν επιτρέπετε, θα σας το πετάξει καμιά μέρα τον μπαμπά μου και εμένα. Γιατί θα κάνω συνέχεια βίντεο στον μπαμπά μου. Όχι και συνέχεια, αλλά μην λέτε μετά γιατί εγώ σας έκανα. Θα το λέγω σε κάθε βίντεο το tag. Τώρα πάτε να δείτε που είμαι εγώ. Είμαι εγώ. Στο πρώτο short του μπαμπά. Και αύριο μπορεί να σας τραβήξει ένα βίντεο για να ανέβει στο Yari Short. Από το γένιο του μετρό. Τι λέω. Θέλω να πάω κατευθείαν στην Καραμαγκιάτη. Θα σας τραβήξω από εκεί. Τίποτα. Κοιτάστε λίγο τα playout μου. Τούτουν Σαούλ με 70 κάπα το σεκόν. Τρίπι Diamond 112. Μπλι Μπίκους Epic 64 το λεπτό. Τσιμπατζίδι Παραδίδι 243 το σεκόν. Μπαλερίνα Καπουτσίνα 405 το σεκόν. Και Λιαλουλέρη Κατουσέλη Αλεξαντέρη 1 μίλιο. Βασικά δύο. Και άμα θέλετε να το... Τι είναι αυτά τώρα. Λέτε έτσι για το κλείσιμο. Μήπως είναι από αυτά που μάζεψα. Θα πάω. Έχω ήδη τώρα. Μπράβο το παιχνίδι που έβαλε λάκι εδώ πέρα. Στο ρίτο θέλω πολύ χρόνο. Λες να το κάνω και όταν μπορώ. Μπα, θα κάνω πολύ όλα. 3-4 ώρες σίγουρα ρε παιδιά. Να μπω στο ρίτο. Λες και όταν φτάσω να σας πω. Για να το κάνω και κλιπάκι. Θα είναι το πρώτο μου. Θα μπω στο Moss Money ή μπορεί και στο Moss Damas, δεν ξέρω.
Για να μπω. Θέλω να μπω στα 205 περίπου. 48 κάπου εκεί. Οπότε φαρμάρω. Χωρίς εσείς να βλέπετε τι κάνω. Και τα λέμε όταν θα το μπω στο leaderboard. Και άμα... Ναι. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Τελικά το αποφάσισα. Έκανα λίγο τη σκέψη μου. Όπως βλέπετε πάλι στα ίδια είμαι. Ναι. Γιατί εγώ θα φάω πολλές ώρες από τη ζωή μου και δεν θέλω. Επειδή ο Γκάζι τα ξοδεύει τα Robux. Ναι, επειδή έχει και πολλά Robux. Τα τελειώνει πιο γρήγορα τα παιχνίδια. Τι εννοώ. Μπορεί αυτός να θέλει μία ώρα σχεδόν να το παίξει. Να παίξει και να μπει στο leaderboard. Εγώ που δεν έχω καλά Robux μπορεί και 3-4 ώρες συνεχόμενα. Οπότε για να μην σας κουράζω, ξεχνάτε το like και το subscribe και δείτε αυτό το βίντεο που σας προτείνει το YouTube. Bye.